Γεια και χαρά. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Το καλοκαίρι τελείωσε και ήρθε η ώρα να κάνω και εγώ τη βόλτα μου. Πάμε να κάνουμε το γύρο της Πελοποννήσου. Επειδή μέχρι τον Ισθμό έχουμε πάει μαζί, λέω αυτή τη φορά εσείς να πετάξετε, εγώ να έρθω με το παπί και να τα πούμε στη γέφυρα. Πάμε. Έφτασα πάρα πολύ γρήγορα, επειδή αυτή τη φορά δεν είχα στο νου μου να τραβάω κάτι. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι φέτος συμπληρώνονται 130 χρόνια από τότε που έχει φτιαχτεί το κανάλι. Θέλαμε να το φτιάξουμε από την αρχαιότητα, αλλά τελικά το 1893 ολοκληρώθηκε μετά από 11 χρόνια σκαψίματος. Εγώ σε αυτό το επεισόδιο θα εγκαινιάσω και μία κάμερα 360, όπου νομίζεις ότι με τραβάει κάποιος άλλος, ενώ απλά δεν βλέπεις τον κοντάρι στο οποίο επάνω είναι στερεωμένη. Και κάποιος θα μπορούσε να πει ότι εντάξει ρε φίλε, δηλαδή κάνεις τώρα το γύρο της Πελοποννήσου με ένα παπί 17χρονος είσαι, ας πούμε, τι φάση. Δηλαδή ρε φίλε, εμείς που δεν είμαστε πια 17 θα κάτσουμε σπίτι να πεθάνουμε? Δεν νομίζω. Η πρώτη στάση που θα κάνουμε θα είναι στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου. Η διαδρομή από τον Ισθμό μέχρι την Επίδαυρο έχει πολλές στροφές, περνάει μέσα από ένα πεύκο δάσος και είναι κλασική διαδρομή για να την κάνεις με μοτοσυκλέτα. Και τσουπ, εκεί που πηγαίνεις βλέπεις ξαφνικά έναν πολύ ωραίο κόλπο, ο οποίος όμως είναι γεμάτος ιχθυοκαλλιέργειες. Φανταστείτε πόσο πιο ωραία θα ήταν αυτό το μέρος αν δεν υπήρχαν όλα αυτά και υπήρχε κάτω μια φανταστική παραλία με αυτά τα τυχώματα δεξιά και αριστερά. Και δεν ξέρω και πόσες από αυτές οι ιχθυοκαλλιέργειες που έχουμε τελικά είναι ελληνικές και πόσες είναι ξένων συμφερόντων. Φτάσαμε στο θέατρο. Πάρω μια ανάσα. Αυτό το θέατρο είναι το καλύτερα σωζόμενο και ίσως και το πιο όμορφο αρχαίο θέατρο που έχουμε. Χωράει 13 με 14.000 άτομα και φημίζεται ότι έχει τέλεια ακουστική. Λοιπόν, αποφάσισα να το κάνω και πειραματικά αυτό. Θα βάλω ένα μικρό τρίποδο, θα στερεώσω την κάμερα επάνω, θα βάλω ένα κατευθυντικό μικρόφωνο και θα δω τι πιάνει από τους ανθρώπους που απλώς μιλάνε κάτω. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει την κάμερα, πατάμε το rec και θα δούμε τι θα γράψει. Λοιπόν, ladies and gentlemen, αυτό ήταν το θέατρο της Επιδαύρου. Πάω τώρα να συνεχίσω παραλιακά την Αργολίδα, δηλαδή να περάξω έξω από τα Μέθανα, από τον Πόρο, από την Ερμιώνη και αν μπορέσω το απόγευμα πριν το βράδυ να είμαι στο Ναύπλιο. Φύγαμε. Αυτό το κομμάτι τώρα από εδώ μέχρι περίπου τη Χερσόνησο των Μεθάνων είναι φανταστικό. Θα προσπαθήσω να σας το δείξω όσο γίνεται, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό πως έχει αυτό το ύψος από τη θάλασσα. Είναι ένα ηφαίστειο εκεί, αν δεν το ξέρετε. Είναι ενεργό ηφαίστειο. Και όλος αυτός ο όγκος έχει δημιουργηθεί ουσιαστικά από αλλεπάλληλες εκρήξεις. Χιλιάδες χρόνια τώρα φυσικά. Νομίζω ότι η τελευταία μεγάλη έκρηξη έχει γίνει κατά τη διάρκεια της αρχαιότητας. Δεν θυμάμαι τώρα τη χρονολογία.
αλλά η τελευταία έκρηξη ever έχει γίνει πριν από 300 χρόνια, αλλά έγινε υποθαλάσσια. Γενικά η περιοχή εδώ πέρα έχει πάρα πολλούς κρατήρες και έναν από τους οποίους μπορείτε να επισκεφτείτε άμα πάτε περίπου εκεί πέρα σε αυτό το κομμάτι, άμα πείτε δηλαδή στη Χερσόνησο και πάτε κάπου εκεί πέρα ψηλά. Είναι ένας κρατήρας ο οποίος είναι επισκέψιμος. Δεν έχω πάει, έχω φτάσει μέχρι εκεί, έχω φτάσει μέχρι την πηγή που λέει ο λόγος και δεν έχω πιει νερό, γιατί ήταν καλοκαίρι με φοβερό καύσωνα και δεν ήταν δυνατό να περπατήσω κατά τον ήλιο με τόση πολύ ζέστη, αλλά θα ήθελα να το κάνω. Γενικά στα Μέθανα δεν έχω αφιερώσει πολύ χρόνο και είναι ένα μέρος που αξίζει. Είμαστε και στον Πόρο. Θα περάσουμε απέναντι? Δεν θα περάσουμε απέναντι. Θα μου πεις ρε μεγάλε, τι γίνεται έτσι, θα το πηγαίνουμε συνέχεια σφαίρα, θα την πάμε γύρω γύρω την Πελοπόννησο? Όχι. Σε μέρη που θέλω να σταματήσω θα σταματήσω. Εδώ πέρα να περάσω απέναντι στον Πόρο μόνος μου και να γυρνάω δεν θα το κάνω. Είπαμε θα πάει ένας μήνας το ταξίδι έτσι. Και δεν έχω έρθει ποτέ στον Πόρο έτσι. 5 λεπτάκια είναι απέναντι με τα καραβάκια. Μη σου πω ότι και κολυμπώντας πας. Για γράψτε παιδιά τίποτα στα σχόλια, όσοι έχετε άποψη για τον Πόρο, όσοι έχετε πάει. Φτάσαμε στην Ερμιώνη. Ένα μοναδικό μέρος στην Αργολίδα, ένα πανέμορφο ακροτήρι. Και εδώ πέρα από εδώ και μπροστά, μέχρι την άκρη της μύτης, έχει ένα πευκοδάσος. Φανταστικά μαγαζάκια. Σαν να είσαι νησί. Να ήσασταν μέσα στο κράνος να ακούγατε τι ακούω από Bossa Nova Διονυσίου και τώρα ακούω ριζίτικα. Βέβαια περιορέξεως θέλαμε να περνάμε καλά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αφού πέρασα και από την Ερμιώνη, μ' αρέσει πολύ, λέω να το τραβήξω τώρα για Ναύπλιο να βρω κανένα δωμάτιο να μείνω. Έτσι, με το πιστό μου φίλο που γυρίζοντας ακούραστα το μικρό του πιστονάκι ταξιδεύαμε με 80 χιλιόμετρα, ζητώντας για αντάλλαγμα μερικές σταγόνες βενζίνης, καλύψαμε τα επόμενα 70 χιλιόμετρα μέχρι τον τελικό μας προορισμό. Λοιπόν, φτάσαμε στο Ναύπλιο, ξεκούρωση, αναδιοργάνωση και θα τα πούμε αύριο το πρωί. Το Ναύπλιο, πρωτεύουσα της Ελλάδας από το 1827 ως το 1834, είναι ένα μέρος που χαίρεσαι να το περπατάς και να χάνεσαι μέσα στα πλακόστρωτα στενά. Σε αυτό εδώ το σημείο συνέβη ένα από τα μεγαλύτερα δράματα της σύγχρονης Ελλάδας. Ο πρωτοπόρος αυτός πολιτικός που ζούσε ασκητικά χωρίς να λαμβάνει καν τον μισθό του, δολοφονήθηκε από ελληνικά χέρια για λόγους συμφερόντων και εγωισμών. Έτσι, γίναμε προτεκτοράτο των Ευρωπαίων, πάντα με τη συνεργασία εδώ βολικών ανθρώπων, και το όνειρο της ελευθερίας δεν ήρθε ποτέ.
Φύγαμε. Λοιπόν, ξεκινάει μια καινούργια μέρα σήμερα. Άφησα πίσω μου το ναύπλιο και κατηφορίζω νότια παραλιακά με κατεύθυνση προς το Λεωνίδιο. Σήμερα έχω χαλαρή διάθεση στο ταξίδι σε αντίθεση με χτες, και ως γνωστόν όταν οδηγάς αργά τελικά είσαι πιο ξεκούραστος και πας πιο μακριά. Είναι όπως η ιστορία με το λαγό και τη χελώνα. Νομίζω τελικά οι γονείς ότι και τίποτα άλλο να μην ξέραν να κάνανε. Αν διαβάζαν στα παιδιά τους τα κλασικά παλιά καλά παραμύθια, θα τους μαθαίναν τα βασικά για τη ζωή. Σταμάτησα σε αυτό το σημείο γιατί συνάντησα μια υπεραιωνόβια ελιά. Από ό,τι λέει η πινακίδα είναι περίπου 2.500 ετών. Έχουμε συνδέσει την Αρκαδία με το ορεινό της τμήμα, αλλά και το παραθαλάσσιο είναι εξίσου εντυπωσιακό. Στο Λεωνίδιο και σε άλλους οικισμούς της περιοχής μιλούνται ακόμα τα τσακώνικα, γλώσσα που βασίζεται στη δωρική των αρχαίων Σπαρτιατών, σε αντίθεση με τα νέα ελληνικά που βασίζονται στην Αττική και στην Ιωνική διάλεκτο. Άφησα πίσω μου το Λεωνίδιο και τώρα συνεχίζω και κατεβαίνω, πάω σε μια παραλία που λέγεται Φωκιανό και μετά θα πάω σε ένα άλλο μέρος που λέγεται Κυπαρίσι. Γενικά σιγά σιγά αφήνω την Αρκαδία και θα μπω στο νομό Λακωνίας. Ξανά πίσω στο Λεωνίδιο. Τα μέρη που πάω είναι αρκετά απομονωμένα και καλά που σταμάτησα να δω. Θα έμενα από βενζίνη, δεν έχει κανένα βενζινάδικο προς τα εκεί, οπότε γυρνάω να το φουλάρω και ξαναβλέπω τι κάνω. Αυτή η καθυστέρηση για τη βενζίνη μου βγήκε σίγουρα σε καλό, γιατί αποφάσισα να ακολουθήσω έναν άλλο εναλλακτικό δρόμο που έλεγε ότι έχει την ίδια ώρα, και από ό,τι φαίνεται αυτός ο δρόμος είναι απείρως φανταστικότερος. Φίλε. Άφησα πίσω μου τώρα αυτή την παραλία που λέγεται Φωκιανό και ακολουθώ έναν παραλιακό δρόμο που θα με βγάλει στο Κυπαρίσι. Είναι πολύ ωραίος δρόμος. Έχει τόση ομορφιά το μέρος που δεν θα φτάσω στο Κυπαρίσι ποτέ. Μάλλον αυτό είναι το Κυπαρίσι. Είναι μαγικά μέρη. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος του γύρου της Πελοποννήσου. Στο δεύτερο, σας υπόσχομαι ακόμα πιο μεγάλη περιπέτεια και εξίσου εντυπωσιακές εικόνες. Λίγο υπομονή και σε λίγο θα είναι και αυτό έτοιμο. Υγεία και χαρά σε όλους.